Μια νέα εξέλιξη ήρθε να προσθεθεί σε αυτές που ήδη συνέβαιναν στο μέτωπο του Κουράχοβο στο Ντόνεσκ, με δυνάμεις του ρωσικού στρατού να επιτίθονται και να μπουκάρουν, όπως τα λέγαμε με απλά ελληνικά, στο θύλακα που είχε δημιουργηθεί στα νοτιοδυτικά του Κουράχοβο και περιλαμβάνει αρκετούς οικισμούς, στους οποίους και παραμένουν άνδρες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, αφού δεν τους έχει δοθεί εντολή από την Ουκρανική στρατιωτική ηγεσία να υποχωρήσουν, παρότι είναι σχεδόν περικυκλωμένοι. Αυτό φυσικά το εκμεταλλεύτηκαν οι Ρώσοι, που χτύπησαν και επιτέθηκαν με σφοδρότητα εναντίον των άτυχων Ουκρανών, για τον οποίο τις ζωές φαίνεται να μην νοιάζεται το Κίεβο, ξεκινώντας να καθαρίζουν την περιοχή με πρώτο σταθμό τον οικισμό Ρωμανόφκα. Αυτός είναι και ο πρώτος οικισμός στον οποίο επιτέθηκαν και απελευθέρωσαν οι Ρώσοι, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να δίνει την είδηση στη δημοσιότητα και με τις ανεπιβεβαίωτες μέχρι στιγμής πληροφορίες να μιλούν για συνέχιση των ρωσικών επιχειρήσεων στα επόμενα χωριά, στη Γελιζεβλέτκα, στη Γανίφκα και Βεσέλη Χάι, όπως επίσης και στα Τριντόβε και Ουσπένιβκα, που λέγεται ότι βρίσκονται ένα βήμα πριν την πτώση τους και την απόκτηση του ελέγχου τους από τους Ρώσους. Από τους Ρώσους που μπορεί να ανακοινώνεται συνεχώς ότι προχωρούν στην Ανατολική Ουκρανία και κυρίως στα μέτωπα του Ντόνεσκ, αλλά και στο Κούρσκ εργάζονται νυχθημερών, χτυπώντας και καταστρέφοντας πληθώρα ουκρανικών στόχων που συνεχίζουν να στέλνονται εντός του ρωσικού εδάφους και που, όπως φαίνεται, οι Ρώσοι απλά τους περιμένουν και τους χτυπούν. Είναι δηλαδή μια φάκα, μια ποντικοπαγίδα που, όπως ανέφερε πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, έχει στοιχήσει στους Ουκρανούς 37.000 απώλειες σε ανθρώπινο δυναμικό από την αρχή της εισβολής έως σήμερα. Ίσως και γι' αυτό σταμάτησαν να κινούνται επιθετικά οι Ρώσοι για να τους εκδιώξουν από την περιοχή και απλά τους συνθλίβουν, όπως άλλωστε είπαν και οι ίδιοι Ουκρανοί στρατιώτες σε συνέντευξη στο βρετανικό BBC, διαμαρτυρώμενοι ότι θέλουν να φύγουν και να επιστρέψουν στην Ουκρανία. Το ζήτημα φυσικά δεν είναι αν θα επιστρέψουν, αλλά το πώς θα επιστρέψουν. Όρθιοι ή ξαπλωτοί. Αυτό το ξέρουν μόνο η Ουκρανική ηγεσία και ο Ρωσικός στρατός, που συνεχίζει σε όλα τα μέτωπα να προελάβνει.